φίλοι στο YouTube. Σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα επεισόδιο από ό,τι φαίνεται κάτι το καταλάβατε. Αναζήτηση. Πρώτα θα το κάνουμε λίγο πιο οργανωμένα. Θα δείξουμε κάποια παιχνίδια από εδώ. Το My Tech Tom αποκλείεται να μην το ξέρετε. Είναι ένα πάρα πολύ γνωστό παιχνίδι. Αυτό θα δείξουμε το Marvel Contest of Champions. Who is στην ομάδα σας? Υπάρχουν και θετικά και αρνητικά σχόλια. Όλοι είναι ήρωες της Marvel. Έχουν και τον Deadpool, άμα τον θέλει κάποιος. Όπως βλέπετε, να εδώ Deadpool. Και έχουν και άλλους ήρωες που ακόμα δεν τους έχει δείξει η τηλεόραση και αυτά. Γι' αυτό θα το κατεβάσουμε και άμα νομίζω μπορεί να χωράει, μπορεί και όχι. Μπορεί να είναι μεγάλο, θα δούμε τώρα. Έχουμε κολλήσει λίγο, όχι δεν έχουμε κολλήσει. Περιμένουμε λίγο να το δούμε. Δεν μας το δείχνει, δεν πειράζει ακόμα, δεν έχει αρχίσει να φορτώνει. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο παιχνίδι που το έχει και το free. Σουτάρεις κάπως έτσι, πρέπει εσύ να βάλεις την μπάλα στο τέρμα. Όχι, νομίζω ότι πρέπει να πετύχεις τον διαιτητή. Παλιέται να βάλεις την μπάλα στο τέρμα. Από ό,τι φαίνεται αυτό είναι. Τώρα πάμε να κάνουμε άλλη μια έρευνα στα επιλογή του συντάκτη. Θα δούμε. Αυτά είναι όλες οι χαζομάρες. Γι' αυτό άντε γλύψε το κόλλο μου. Μαλακίες. Το Scrooge είναι μια εφαρμογή ώστε να βλέπεις άμα θες εσύ αντιτέρηση 3D. Για να το δούμε, Σε πώς σουτάρεις δηλαδή τώρα, ρε. Δεν μας λέει. The Maze Runner. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και πόσο είναι φθηνό, αξίζει μια προσπάθεια. Και αυτό φαίνεται έχει πάρα πολύ καλά γραφικά. Να δούμε και αυτό το Hunger Games Panther. Δεν χρειάζεται να έχουμε το The Maze Run. Ωραία, αυτό το τελικά φαίνεται θέλει πάρα πολύ μπαταρία. Έχει πάρα πολύ χώρο. Θα αργήσει λίγο να φορτώσει, αλλά δεν πειράζει και δεν μας νοιάζει. Voice changer with effect. Το έχω δει αυτή την εφαρμογή, μπορεί πιάνει, πιστέψτε με, δεν είναι βλακεία. Απλά δεν ξέρω. Smart μεσούρες. Μέτρησε την απόσταση και το ύψος ενός αντικειμένου με τη συσκευή σου. Δεν κάνει απλά την δουλειά του. Και πολλοί λένε μου δίνει τα σχόλια. Electro-Pulse. Είναι από ό,τι φαίνεται the app for your become electric music DJ. Θες να είσαι DJ, κατέβασέ το. Δεν μπορώ εγώ να συμβουλεύω πάρα πολλά πράγματα, αλλά ξέρω στο τι χρειάζεται να συμβουλεύουμε. Τώρα θα κάνουμε άλλη μια αναζήτηση, όχι σε αυτά εδώ πέρα που λέμε κορυφές πωλήσεις. Έχω δει ένα σωρό να με πρίζουνε και να συμμαθητίζουν, θα το κατεβάσω μόνο για σένα. Άμα Παναγιώτη Μπέλη δεν δεις αυτό το βίντεο, κρακ, την έβαψες.
Καλά, δεν σου μένει κανείς πάνω, 1, 2, 3. Και αυτό είναι ένα πάρα ωραίο παιχνίδι για άτομα που θέλουν στρατηγική. Αλλά εγώ δεν είμαι τέτοιος. Kaichi Panda. Snail Games USA INC. Viber Media Sarl. Legal Avalanche. Angels. Fire Rangers. Μπορεί να είναι ωραίο MOBA game, αλλά εμένα δεν μου φαίνεται. Πρώτα είναι ότι είναι MOBA game. Βασικό. Για να δούμε αυτό το Marvel. Τόσο πίσω είσαι, ρε. Θα το βάλουμε μετά να κατεβαίνει το Marvel. Θα δούμε και άμα αυτό έχει τον Deadpool, μπορεί να κατεβάσω αυτό. Άμα δεν έχει τον Deadpool, δεν σε κατεβάζω. Γιατί το άλλο τον έχει. Θα έχει παραπάνω ίσως. Μ' άρεσε πιο πολύ το άλλο. Αυτό ουσιαστικά είναι η σημερινή αναζήτηση. Κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Επίσης, να το θυμάσαι εσύ, Παναγιώτη Πέλη, αφιερωμένο το βίντεο σε σένα. Αν δεν το εκμεταλλευτείς,